Έχει τίποτα δίπλωμα διαιτητή? Έχει, αμέ. Διαιτητή λέω, προπονητή κάτι έχει. Έχει. Ναι. Να σε ρωτήσω, ο Στολτίδης πού είναι χαμένος? Είναι στις προπονήσεις του Ολυμπιακού και θα πληρώσει και 10.000 και τώρα πρόστιμο. Α, γιατί, επειδή του αντιμίλησε? Επειδή τσακώθηκαν, ναι. Ο Πάντος... Έτσι πρέπει να γίνεται εσύ. Πώς θα γίνει τώρα, ένα προπονητή, άμα τον έχεις και το στηρίζεις, πρέπει να υπάρχει και πειθαρχικές προπονήσεις. Πώς θα γίνει? Είναι ο Ζήκο, τελείωσε. Εντάξει, και επειδή είναι ο Ζήκο, δηλαδή, εντάξει, επειδή δεν ξέρει να κάνει αλλαγές και το ένα και το άλλο, δηλαδή ο Κατσαπλιάς τη βγάλει ο Στολτίδης στη ζημιά. Ναι, αυτό λέμε, εντάξει, πάση περιπτώσει. Ο Πάντος τι? Αλλού για αλλού κι αυτός. Ο Πάντος τι να κάνει, αφού έχει ο Τωροσίδης είναι βασικός δεξιός μπακ, ο Γκαλίτσιος είναι αρκετά ανεβασμένος, ο Ζεβλάκοφ παίζει εκεί, με τον Πάντο τώρα πιάστηκες και εσύ. Καλά, ο Πάντος όμως όταν μπήκε αλλαγή στον τέρμι με τον Παναθηναϊκό, το Λέτο τον έσβησε. Πόσο έπαιξε ρε ο Πάντος? Πόσο έπαιξε ο Πάντος στον τέρμι με τον Παναθηναϊκό? 5 λεπτά. Και πρόλαβε και τον έσβησε σε 2-0 με το Λέτο να τον βρίζουν 35.000 άνθρωποι. Όχι, δεν ήταν 35, δεν ήταν τόσο πολύ. 32,5. Κάπου εκεί περίπου. Σαν τα χρέη της ΑΕΚ. Ρε τι γίνεται. Τι δεν να σου πω. Ο Φετφατζίδης, ο Σοηλέδης, αυτοί χαμένοι κι αυτοί. Καλά, ο Σοηλέδης ναι, ο Φετφατζίδης δεν ξέρω γιατί έχει εξαφανιστεί τόσο πολύ. Τον περιμέναμε λίγο να παίξει. Εδώ θα μου πεις, ο Κατσικογιάννης ήταν βασικός στον τέρμι με την ΑΕΚ και στο επόμενο μάτσο εκτός αποστολής τη συζητάμε. Καλά, εντάξει, ναι, γι' αυτό σου λέω. Ο Κατσαπλιάς, ο Ζήκο δεν πρέπει να έχει δίπλωμα, δεν πρέπει να ξέρει τι σημαίνει προπονητής. Εντάξει, δίπλωμα έχει, τώρα δεν ξέρω αν είναι οδήγησης. Δεν ξέρω. Καλά, μπορεί να είναι και για παπίστρο, κιλοφάναρο, να κατεβαίνει πορείες μαζί με τον Ζαραλίκο. Ο Μήτρογλου έχει τέτοιο. Ο Μήτρογλου ναι, το στρογγυλοφάναρο και πάει μπροστά αυτός. Δεν μπορώ να καταλάβω. Αφού ο Φετφατζίδης είναι αριστερός. Ναι. Γιατί τον έβαζε όταν υπήρχε και έπαιζε αυτό το παιδάκι το καλό, τον έβαζε δεξιά. Εντάξει, τώρα έπαιξε ο Φετφατζίδης 2 ματσάκια άνθρωπος σιγά του. Εντάξει, καλά πήγε όμως. Όταν είχε βάλει τους μικρούς σε έναν αγώνα, δεν θυμάμαι ποιος αγώνα. Και όταν τους είχε βάλει τους μικρούς πάλι και ο Ολυμπιακός γκέλαρε, δεν θυμάμαι που ήτανε. Στα Γιάννα, δεν θυμάμαι. Μάλλον το ίδιο λέμε. Στον Ηρακλή. Ξαφνικά ότι έλα μωρέ πώς περιμένεις από τον Ολυμπιακό να σου βγάλει τα κάστανα τη φωτιά ο μικρός. Εντάξει. Μπας περιπτώσει, μην πιάνεσαι σε αυτούς. Άμα δεν τραβάνει η μεγάλη, ο Ντουντού φέτος είναι χώμα. Χώμα. Μάλιστα. Τέλος πάντων, πώς τη βλέπεις θα περάσει εσύ από την Μπορντό, θα περάσει Ολυμπιακός? Εγώ το έλεγα και πριν από την κλήρωση ότι ναι μεν η Μπορντό είναι το μικρότερο όνομα από τις υποψήφιες αντιπάλους του Ολυμπιακού, αλλά είναι πολύ καλή ομάδα. Απλά επειδή μένει ακόμα, η Μπορντό πέρασε ένα πολύ καλό φορμάρισμα γενικότερα. Μετά τη διακοπή για το νέο έτος δεν έχει παίξει μπάλα γιατί αναβλήθηκε το παιχνίδι της. Περιμένουμε να τη δούμε πώς θα είναι για να καταλήξουμε σε πιο ασφαλή συμπεράσματα. Αυτό πιστεύω και εγώ, ότι παρόλο που μερικές ομάδες αρχίζουν να φορτσάρουν στην αρχή, μετά το Φλεβάρι όχι κλατάρουν τελείως, αλλά αρχίζουν και πέφτουν λίγο. Γι' αυτό πιστεύω ότι μπορεί να πάρει κανένα καλό. Κάτσε να παίξουν μπάλα και θα δούμε αν πέσανε ή όχι. Καλά, μπάλα δεν νομίζω να παίξει ο Ολυμπιακός, αλλά τέλος πάντων ο Ολυμπιακός είναι. Λέω για την Μπορντόρε, λέω, που δεν έχει παίξει ακόμα, λέω, για να δούμε σε τι κατάσταση είναι. Περίμενε. Καλά, και ο Ολυμπιακός που τάχα παίζει μπάλα, τι κάνει? Πριν και βολάει. Ναι, αυτό λέμε. Όλους τους κατσαπλιάδες έχει μαζέψει και ο Σοκόκαλης. Μάλιστα. Ωραία, έγινε μάτσα. Να στείλω χαιρετίσματα. Για στείλε. Να στείλω στο Μους. Μους. Στο Μους. Τώρα υπάρχει αυτό, δεν ξέρω από έχει βγει, μους σοκολά, μουσκάρι, τα πάντα τέτοια. Από το μουσκάρι είναι, πώς λες και εσύ, ναι. Μα δεν νομίζω, έχει βγει από πολλά, μους σοκολάτας και τέτοια. Εντάξει. Στο Ζου... Μήπως είναι λίγο χαριτωμένος και βγήκε από το μους σοκολάτα? Όχι, όχι, εντάξει. Κοίτα, μουσκάρι, σοκολάτα, ξέρω και εγώ τίποτα τέτοιο, καμιά τέτοιο δεν ξέρω. Άλλο. Τέλος πάντων, στο Ζου, ναι. Στο Χοντρό, ναι. Στην Αδεινό. Ωραία παρέα είστε. Ωραία παρέα είστε, λέω. Dream team. Εντάξει, έγινε φίλε μου. Κάτσετε. Στο Κατσαπλιά το Βασίλη. Στο Σούτι. Καλή. Γεια σου, να είσαι καλά, γεια χαρά. Πάμε στον επόμενο, παρακαλώ. Έλα ρε Πετράν. Έλα, καλώς τον Τόρες. Έλα ρε, τι έγινε ρε.